Αυτό που βρήκαμε τα τελευταία χρόνια, η πειραματική εννοώ, μιλάω η community, να μην παρεξηγούμε. Η community όλοι που βρήκαν η πειραματική, τα τελευταία 4-5 χρόνια μιλάω, δεν μιλάμε για άπειρα χρόνια έτσι, είναι ότι η ολική ενέργεια στο σύμπαν είναι 0. Που είναι καταπληκτικό αυτό το πράγμα. Δηλαδή, τι σημαίνει? Σημαίνει ότι σε κάθε δεδομένη στιγμή, άμα τα μετρήσεις όλα, θετικά και αρνητικά, είναι 0. Που είναι πάρα πολύ ωραίο, γιατί σου λέει ότι πραγματικά ξεπηδάει από. Δηλαδή, λόγω της αρχής διατήρησης ενέργειας, ξεκινάω από κάτι από το 0, αλλά είναι αυτό που λέω πάντοτε, ότι είναι ένα δυναμικό 0. Δηλαδή, είναι το 0. Αλλά είναι και το 0 που είναι και το συν 3 και το μείον 3, 0 είναι. Αν εσύ το συν 3 το τραβήξεις λίγο πιο εδώ και το μείον 3 το τραβήξεις λίγο πιο εκεί, και αν είσαι εδώ πέρα γύρω-γύρω, δεν καταλαβαίνεις ότι όλο είναι 0 που έχει το μείον 3 εδώ πέρα. Έτσι, μπράβο. Ακριβώς αυτό το πράγμα. Και έτσι είναι αυτό το πράγμα το οποίο σημαίνει εδώ πέρα. Και είναι αυτό που έχω πει παλιά κάποτε, ότι είμαστε μια ανακατανομή του τίποτα.